περιμένεις, τι περιμένεις, τι περιμένεις. Πάρε μια απόφαση να έρθεις για να με βρεις, για να με δεις, να επιμένεις. Έλα να μάθεις δηλαδή τι θα πει πρώτο παιδί. Δεν ξέρω αν με πιάνεις. Τέλειωνε με τους έρωτες. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Αυτός που τόσα χρόνια περιμένεις, τι περιμένεις, τι περιμένεις. Μια ευκαιρία είναι αυτή, μην την αφήνεις, να μην χαθεί, να επιμένεις. Έλα να μάθεις δηλαδή τι θα πει πρώτο παιδί. Δεν ξέρω αν με πιάνεις. Τέλειωνε με τους έρωτες. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Παιδιά, αυτό πρέπει να το πιστέψετε. Έρωτας είναι ο Γιάννης. Ένα μοντέλο πάμε τώρα. Λέγατε μου τι έκανα. Ένα μοντέλο Γιάννη. Ο Γιάννης. Γιάννη, και αυτό μέσα από τη ζωή είναι βγαλμένο, Αυτό είναι από τη ζωή πραγματικά. Λοιπόν, η στίχη το έγραψε ο Φίλιππας ο Γράψας τους στίχους για μένα, επειδή με έχει ερωτευτεί.